σας παιδιά, καλώς σε ένα ακόμα νέο μεγάλο unboxing βίντεο. Σήμερα θα ανοίξουμε 20 ευρώ, 6.000 gems. Πάμε λίγο και το special Footspet και βέβαια θα ανοίξουμε Electro Wheel. Ναι, πάμε, πρώτα κάντε like και εγγραφή και καμπανάκι. Πάμε να αγοράσουμε την offer. Πάμε παιδιά. Ανυπομονώ και εγώ πάρα πολύ. 2,000 years later. Παιδιά, πάμε λίγο! Το πρώτο που είναι τέλειο! Και έχουμε 6.000 gems! Θέλω noodles! Ξεκίνα, πάτα! Oh my god παιδιά, Electro Wheel, θέλω να έχουμε κάτι καλό! Κάνουμε 11. Legendary! Wow! Robot Guy! Πολύ ωραίο! Πολύ ωραίο, ήδη έχουμε κερδίσει. Είναι πολύ σπάνιο να το πάρεις το. Πάμε εγώ τώρα. Κάτι καλό. Βάλαμε τα τζανσούλια για κάτι που είναι. Κάτι καλό. Περιμένετε. Πάμε να συνεχίσουμε το unboxing. Εσύ. Παιδιά, είχαμε πραγματικά έπαιξε μετά. Μπήθηκα από μένει. Ναι, καλό. Πολύ ωραίο. Έλα, να το δούμε. Περίμενε, γιατί δεν το περίμενα αυτό με το δεύτερο wheel. Αυτό το έχεις. Είναι δύσκολο. Αυτό είναι τέλειο! Παιδιά! Συνεχίζουμε! Μα δεν τα έχουμε χαλάσει κάτι, έχουμε τύχει κάτι πολύ καλό skin! Ναι. Τώρα έχει χαλάσει το μικρόφωνο από τον ήχο. Πολύ ωραίο! Πολύ ωραίο! Καλά, έχουμε τύχει και κάτι καλό. Ποιος ανοίγει? Εσύ. Έχουμε τύχει ένα special, 2 legendary, εντάξει. Θα τύχουμε και ένα mythic και είμαστε εντάξει. Δύσκολο. Το legendary. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Πάμε. Έχουμε ακόμα άλλα 5-4 wheel. Ναι, όλα ευθύζεται στα ανοίγεις γιατί ξετρελαίνεις. Πάμε λίγο. Άψαξαν. Και legendary. Απίστευτο. Να τους έχει 4 και τα καλύτερα legendary. Πώς το τύχαμε. Πού είναι αυτό? Να το. Στο επόμενο. Έλα που θα ανοίξει μετά. Δεν ξέρω τι απομένει ακόμα. Εντάξει, είναι οκ, εντάξει, τώρα το είχαμε. Εσύ τώρα, πάτα. Oh my god, παιδιά. Πρέπει, εντάξει, αν τσιρίξαμε πολύ, εντάξει, θα το φτιάξουμε αυτό. Δεύτερη φορά Duplicate και πήραμε και να ανοίξουμε και ένα box. Να ανοίξω ένα box. Πάμε. Έχουμε την τύχη. Δεν μπορώ, δεν ξέρω. Άλλο ένα box, πάτε ένα box, έτσι χαλαρά. Εντάξει, να ανοίξουμε όλα τα Stumble Box. Τα Stumble Box, παιδιά, είναι το καλύτερο unboxing που έχω κάνει στην ιστορία του Stumble, guys. Πόσο... Shark δεύτερη φορά. Εγώ λέω να ανοίξουμε ένα. Πάμε, ανοίγω. Εσύ. Electro Wheel. Αν τύχω ένα ακόμα mythic. Δεν μπορώ άλλο, παιδιά. Και με κουφάνισε δίπλα μου. Duplicate. Και αυτό το γεγονός ότι έχουμε τύχει τόσο. Το γεγονός είναι. Πάμε, άλλα 2 wheel. Άλλα 2 wheel. Πω, τι τύχη.
είχαμε όμως είναι... Να ανοίξουμε ένα Wonderland ναι. Wheel. Ένα Wonderland. Πάμε ένα Wonderland, εντάξει. Είναι πιο normal τροχός μπορώ να ανοίξω. Ναι, εντάξει. Είναι καλό, εντάξει. Αντίχουμε τώρα και την special. Όχι, μπαγκάραμε τελείως. Πάμε ένα ακόμα, τελευταίο μαζί. Προτελευταίο. Τι λες καλά? Ναι. Όχι, για λίγα gems. Τελευταίο. Πάμε, Electro Wheel, να μας δώσει ένα μυθικάρα ή σπεσιαλάρα και μας το καίει. Και... Όπα, εντάξει, για λίγο. Περιμένουμε να δούμε λίγο. Περίμενε, Wonderland, ναι. Τι είχαμε αυτό? Αυτό. Τέλειο. Αυτό. Και Legendary πήγαινε. Και πάμε στα Legendarium. Περίμενε. Αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Άλλε και αυτό που είναι τέλειο. Αχ. Πάμε Wonderland Wheel. Πάμε Wonderland Wheel. Δεν απομένει κάτι άλλο, οπότε να ανοίξουμε λίγα Wonderland. Αν τυχώ την αλήκη. What? Την αλήκη! Πάμε, ήθελα και την αλήκη στη χώρα των θαυμάτων! Πάμε! Wonderland άνοιξε! Δύο! Άνοιξε τα δύο! Πολύ καλά παιδιά, τα έχουμε πάει την τύχη μας στα ύψη! Ρε, φαντάζομαι ότι έχουμε... Εντάξει, τι άλλο θέλουμε! Είχαμε 5 special! Αυτό είναι το unboxing! Ας άρεσε! Το καλύτερο! Το free spin δεν έχουμε ανοίξει! Έχω ανοίξει, εγώ το έχω ανοίξει. 1, 2 mythic, 1, 2 special και αυτό το legendary και άλλο ένα, έτσι? Ναι. Και αυτό! Ας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι!